Ήπιας καμπόσα. Όλα θα βγάλεις και στην εκκλησία. Α, όχι, δεν πάω στην εκκλησία. Κι άλλο θα είναι. Εδώ, έδωσα κάτι Έλα, Βαλάντη. βιταμίνο να βγάλουν. Ναι. Δάνε λίγο βιτάμα ακόμα. Στο πρόσωπο. Θέλω όλο και Θες το να σου δώσει τι. Θα μου δώσει και εμένα. εμένα. Μας πού να φύγω. Λίγα δεν έχουμε λίγο. Έλα. Τι λίγα θα Πού να είσαι Δημήτρη τη Λίγδα? Δεν ξέρω. Ναι, λίγα. Έκπληση απόλυμος είσαι Για το ρε. Βαλάντι. Είναι ωραίο αυτό. Με τη λίγα ο Κώστας έσκασε, λίγο θα έσκαγε. Μπορεί να μην ήταν πλήγδα. Να του τσούξιμο. Φέρε και το Όλα στοιχεία του για τσούξου είστε, δεν είστε από πλήγδα. Είσαι κατατημένος Η Βαλάντι σύρει στον καθρέφτ. Και πιάστο. Βάζουμε ρε. Α, βάψε το Βαλάντι. Πάω στα τυράκια. Έλατε μέσα, έχει φωτιά στο μαγειριό. Ναι, άντε, ελάτε μέσα. Να ζεστάνετε λίγο τα χέρια. Κατεβαίνουμε κάπου. Άστα εσύ, παίρνει και εγκαπνιά μαζί, λες και... Ναι, Μπράβο. να βάψεις τα Ωραίο, άντε, καλή χρονιά. Πάρω ύπνος όλοι. Πάρει λοιπόν καπνιά εδώ, Κοιτάει βάλει. κάτι πράγμα του βάλα. Καλά είσαι, εντάξει. Και μπλούζα έβαλε μόνο. Έτοιμοι. Εντελώς. Είμαστε έτοιμοι. Άιντε, κομμάτι τώρα. Πήγε το κοιτάμε στο στόμα. Άντε, ρίξας τώρα. Πάμε Τρώγεται και ένα το whisky. Είμαι τελείως μαυρισμένος. Ξέρεις να το κλείνεις. Εντελώς όχι. Πάτα ξέρεις. Για τώρα δεν... Κάτσε στα μανίκια, δεν είσαι καλά έτσι. Κάτσε να πάρω λίγο. Καλά είσαι. Αυτό το μπουτσούδο πάνω να το ξυπνήσω τώρα. Πολλά στην εκκλησία πάρ' το. Βγάλε μας λίγο. Α, είσαι πολύ. Όχι θα έχουμε. Έλα, Βαλάντη, έλα και εσύ, Δημήτρη, πάρε. Θα το πάρω, σου πάρω. Πάρε και καπνιά. Φώναξε λίγο. Έχει ένα που του φέρνει σπίτι μου. Τόσο μεγάλο. Άντε, γύρνατε πίσω και σύναξατε λίγο τα κουβούνια. Βαλάντι, γύρνα. Άντε.